Γεια σας. Πριγκιπισούλα. Πρέπει να ψαχτεί. Γεια. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα εορταστικό βίντεο στο Astro GPS. Είμαι ο Μάκης. Και είμαι η Δώρα. Ελπίζω να είσαστε καλά, γεμάτοι ενέργεια για να ξεκινήσουμε αυτό το τέλειο γιορτινό βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να μας κάνετε ένα like, ένα subscribe και αφήστε ένα σχόλιο, γιατί σήμερα παίζει ιδιαίτερο ρόλο και μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο για να μάθετε. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media μας, θα τα βάλω κάπου εδώ στην οθόνη και κάτω στην περιγραφή. Πριν ξεκινήσουμε ένα-ένα το ζώδιο, να δώσουμε έτσι λίγες πληροφορίες για να μπορέσετε κι εσείς, ανοίγοντας ένα χάρτη, να δείτε πάνω κάτω που ακριβώς κοιτάμε για να βρούμε τι δώρο προτιμάει ο άλλος. Κατά κύριο λόγο αυτό το βίντεο στηρίζεται στο ζώδιο και στον οροσκόπο κατά συνέπεια, αλλά θα ήθελα έτσι Δώρα σαν ειδικός να μας πεις λίγο έτσι 2-3 tips που μπορούμε να δούμε και να διαφοροποιηθούμε. Να μην κοιτάξουμε δηλαδή μόνο το ζώδιο ή τον οροσκόπο. Οκ, είναι εύκολη η απάντηση. Παίζει ρόλο που έχουμε την Αφροδίτη. Γιατί η Αφροδίτη στο χάρτη δείχνει τι έχει αξία για μας και τι εκτιμούμε και τα όμορφα πράγματα και τα λοιπά, τα fine things. Η αισθητική μας όλα συμβολίζονται από την Αφροδιτούλα. Οπότε βοηθάει, λέμε τώρα, αν κάποιος ξέρει και την Αφροδίτη, αλλιώς it's ok, θα πάρουμε το ζώδιο και τον οροσκόπο σαν μια γενική εικόνα. Οι άνδρες Κριοί αγαπούν τη δράση, την πρόκληση και τις έντονες εμπειρίες. Ένα δώρο που θα τους επιτρέψει να εκτονώσουν την ενέργειά τους, όπως εισιτήρια για extreme sports, π.χ. bungee jumping ή go-kart, είναι ιδανικό. Ένα smartwatch ή αθλητικός εξοπλισμός μπορεί επίσης να τους ενθουσιάσει, καθώς λατρεύουν να παρακολουθούν την πρόοδό τους. Άλλωστε είναι και οι πρωταθλητές του ζωδιακού, τα κρυάρια. Επιπλέον, κάτι που συνδέεται με το δυναμικό τρόπο ζωής τους, όπως ένα βιβλίο στρατηγικής ή αυτοβελτίωσης, θα κερδίσει σίγουρα την προσοχή τους. Για τις γυναίκες κρυούς που λατρεύουν να ξεχωρίζουν, ένα statement αξεσουάρ όπως ένα τολμηρό κολιέ ή μία τσάντα σε έντονο χρώμα είναι η ιδανική επιλογή. Αν είναι λάτρης της κίνησης, που σίγουρα θα είναι μία κρυαρίνα, μπορείτε να της προσφέρετε μαθήματα, κάποιου σπορ, ακόμα και kickboxing ή box. Επίσης, ένα δώρο που τονίζει τη δύναμη και την ανεξαρτησία της, όπως ένα σετ πολυτελών καλλυντικών ή ένα ενεργειακό ρόφημα με μοναδική συσκευασία, θα την εντυπωσιάσει. Τώρα, αν ένα κρυάρι, είτε άντρας είτε γυναίκα, έχουν την Αφροδιτούλα τους σε ένα πιο ήρεμο ζώδιο, ενδέχεται να εκτιμήσουν πιο συναισθηματικά ή αισθησιακά δώρα, όπως αρωματικά κεριά ή ένα ρομαντικό δείπνο. Ταύροι. Οι άνδρες Ταύροι λατρεύουν την πολυτέλεια και την άνεση. Είναι γνωστό αυτό. Και θα πω και το καλό φαγητό. Ένα ζευγάρι δερμάτινες παντόφλες ή ένα σετ ποιοτικά κασμιρένια πουλόβερ θα τους ενθουσιάσει. Αν είναι λάτρης του καλού φαγητού, όπως είπαμε πριν, σίγουρα είναι, σας το εγγυώμαι εγώ, ένα καλάθι με καλούδια, όπως με κρασιά, με τυριά, με γλυκά, ό,τι ικανοποιεί δηλαδή τον ουρανίσκο, όχι απλά θα ενθουσιαστούν, στα σύννεφα θα πετάξουν. Επίσης για τους άντρες, αν είναι και επιχειρηματίες ή ασχολούνται με το γραφείο, ένας δερμάτινος χαρτοφύλακας θα είναι μια πολύ καλή επιλογή. Για τις γυναίκες τώρα, Ταύρους. Τα δώρα που τους αρέσουν είναι αυτά που τους αναδεικνύουν την αισθητική τους πλευρά. Ένα σετ αρωμάτων με νότες από λουλούδια ή γλυκά μπαχαρικά, ένα κομψό φουλάρι από μετάξι κατά προτίμηση. Κάτι άλλο που θα εκτιμήσουν βαθύτατα είναι ένα ραντεβού σε σπα. Οι γυναίκες Ταυρίνες δεν έχουν τίποτα καλύτερο από το να καθίσουν και να τους κάνουν μασάζ, να τους περιποιούνται, τους αρέσει δηλαδή αυτή η διάθεση. Εάν η Αφροδίτη τους είναι σε πιο ζωηρό ζώδιο, όπως είναι ο Κρυός, θα εκτιμήσουν δώρα που συνδυάζουν αισθησιασμό και δράση.
Ομοζωδιακή μου δίδυμη. Επικοινωνιακή μου δίδυμη, θα πω. Για τους άντρες διδύμους, λοιπόν, καθώς είναι περίεργοι και πολυδιάστατοι, ένα γκάτζετ τελευταίας τεχνολογίας, όπως έξυπνα ακουστικά ή μία συσκευή εικονικής πραγματικότητας, θα τους συναρπάσει. Ένα επιτραπέζιο παιχνίδι γνώσεων ή ένα βιβλίο που εξάπτει τη φαντασία τους μπορεί να γίνει αγαπημένο τους. Εάν έχουν καλλιτεχνικές ανησυχίες, ένα σετ για δημιουργική γραφή ή σχεδιασμό θα τους ενθουσιάσει. Γυναίκες δίδυμοι που αγαπούν τη δημιουργικότητα και την καινοτομία. Εγώ σας καταλαβαίνω, κορίτσια μου, γιατί είμαι δίδυμος, καταλαβαίνω τι περνάτε. Ένα κομψό σημειωματάριο με πρωτότυπο design, εισιτήρια για μια θεατρική παράσταση ή μια συλλογή από βιβλία best sellers είναι ιδανικά δώρα. Αν της αρέσει η τεχνολογία, ένα μοναδικό gadget ή αξεσουάρ κινητού τηλεφώνου θα είναι εξαιρετική επιλογή. Τώρα, αν η Αφροδίτη βρίσκεται σε πιο συναισθηματικά ζώδια, μπορεί να εκτιμήσουν και πιο ρομαντικά ή συναισθηματικά δώρα, όπως ένα όμορφο κόσμημα ή ένα ταξίδι σε ένα ρομαντικό προορισμό. Καρκίνη. Οι άνδρες, λοιπόν, καρκίνοι, είναι βαθιά συναισθηματικοί και αγαπούν τη θαλπορή του σπιτιού τους. Οπότε, ένα χειροποίητο άλμπουμ με παλιές τους φωτογραφίες ή καινούριες, έτσι, να το ανοίγουν, να το ξεφυλίσουν και να αισθάνονται δηλαδή μέσα τους τις στιγμές που πέρασαν και γενικότερα θέλουν να αναπολούν. Ένας διακοσμητικός πίνακας που μπορεί να στολίσει το σπίτι τους, κατά κύριο λόγο. Γενικότερα δώρα που ενισχύουν τη ζεστασιά, τη θαλπορή. Τους αρέσουν πάρα πολύ τα χειροποίητα δώρα, ακόμα και μία κάρτα να τους γράψεις. Τους αγαπώ πολύ. Έχουν λιώσει. Όσον αφορά τώρα τις γυναίκες καρκίνους, επίσης είναι πολύ συναισθηματικές, τους αρέσουν τα δώρα που έχουν να κάνουν με συναισθήματα. Γενικότερα διακοσμητικά για το σπίτι, σετ αρωμάτων, κεριά, ό,τι δηλαδή τους κάνει να αισθάνονται τη θαλπορή του σπιτιού τους. Κάθομαι σε ένα καναπέ, βάζω το κεράκι, βλέπω μια ταινία χριστουγεννιάτικη, τέτοιου τύπου που σχετίζεται με το σπίτι και την οικογένειά τους. Μια πάρα πολύ καλή ιδέα για τις γυναίκες καρκίνους είναι οι κούπες. Επίσης είναι κάτι το οποίο εκτιμούν βαθιά. Αν τώρα η Αφροδίτη τους είναι σε ζώδια όπως ο Λέων, θα εκτιμήσουν δώρα που λάμπουν, έχουν περισσότερη λάμψη και γενικότερα είναι έτσι λίγο πιο λιονταρίσια, ας το πω, και καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λέοντες, είναι η εποχή σας. Μπορείτε να βάλετε ό,τι λάμπει και κανείς να μην σας παρεξηγήσει. Άνδρες λέοντες. Οι άνδρες λέοντες αγαπούν τα δώρα που τους κάνουν να νιώθουν ξεχωριστοί και εντυπωσιακοί. Ένα πολυτελές ρολόι ή πορτοφόλι ή ακόμα και εισιτήρια για μια θεατρική ή μουσική παράσταση, ακόμα και ένα musical θα άρεσε στο λιοντάρι, θα τους κάνει να αισθανθούν μοναδικοί. Αγαπούν επίσης τα δώρα που συνδυάζουν κομψότητα και κύρος, όπως ένα σετ ακριβών στυλό ή ένα ρομαντικό χώρο σε πολυτελή συσκευασία. Λιονταρίνες μου, η γυναίκα Λέων λατρεύει την προσοχή και εκτιμά τα δώρα που αναδεικνύουν τη λάμψη και τη μεγαλοπρέπειά της. Ένα εντυπωσιακό κόσμημα, μια designer τσάντα ή ένα ακριβό σετ μακιγιάζ είναι εξαιρετική επιλογή για εκείνη. Τώρα, αν η Αφροδιτούλα είναι σε κάποιο ζώδιο πιο ταπεινό, ας πούμε, θα μπορούσε μια λιονταρίνα να έχει Αφροδίτη στην Παρθένο η γλυκούλα. Θα μπορούσε να εκτιμήσει και κάτι λίγο πιο ταπεινό και ίσως όχι τόσο φαντεζή. Παρθένη. Οι άνδρες Παρθένοι αγαπούν την τάξη, την οργάνωση και την πρακτικότητα. Ένα δώρο όπως ένα υψηλής ποιότητας organizer, ένα κομψό σακίδιο για τη δουλειά ή ένα βιβλίο αυτοβελτίωσης θα τον ενθουσιάσει. Αν ασχολείται με την υγεία του, μπορείτε να επιλέξετε προϊόντα ευεξίας όπως ένα smartwatch που παρακολουθεί τις δραστηριότητές του. Επίσης, μπορείτε να του κλείσετε ένα ραντεβού personal trainer, να ξεκινήσει δηλαδή γυμναστική. Για τις γυναίκες Παρθένους, εκτιμούν την προσοχή στη λεπτομέρεια και την ποιότητα. Ένα πολυτελές skincare set, ένα σετ αρωματικών ελαίων ή ένας κομψός φάκελος για ταξίδια είναι ιδανικά δώρα. Επίσης, λατρεύουν δώρα που συνδυάζουν αισθητική και χρησιμότητα, όπως ένα όμορφο planner ή είδη οργάνωσης. Εάν η Αφροδίτη είναι σε πιο εξωστρεφές ζώδιο όπως είναι ο Λέων,
θα προτιμήσει δώρα που σχετίζονται με την καλοπέραση, ένα δείπνο, ένα φαγητό. Αλλά πρόσεξε, επειδή εξακολουθεί να είναι παρθένος, θέλει το δείπνο του να είναι σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο με εξαιρετικής ποιότητας φαγητό. Ζυγή μου, παιδιά της Αφροδίτης. Οι άνδρες ζυγοί αγαπούν την αισθητική και την ισορροπία. Ένα σετ καλέσθητων ποτηριών κρασού. Θέλω να κράσω να πιούμε. Μια νταμιτζάνα από το χωριό. Ένα σετ καλέσθητων ποτηριών κρασιού, ένα κομψό αξεσουάρ μόδας ή ένα βιβλίο τέχνης θα τους ενθουσιάσει. Αν αγαπούν τις εμπειρίες, ένα εισιτήριο για έκθεση ή εκδήλωση θα τους εντυπωσιάσει. Γυναίκες ζυγοί, Αφροδιτένιες μου. Οι γυναίκες ζυγοί λατρεύουν τα όμορφα και αρμονικά πράγματα. Ένα σετ πολυτελών καλλυντικών, ένα κόσμημα ή ένα έργο τέχνης είναι ιδανικές επιλογές. Τους αρέσει επίσης να περιβάλλονται από ομορφιά, οπότε ένα καλέσθητο διακοσμητικό για το σπίτι είναι εξαιρετικό δώρο. Τώρα, αν η Αφροδιτούλα αυτής της ζυγίνας ή του ζυγού βρίσκεται σε πιο έντονο ζώδιο όπως ο Σκορπιός, μπορεί να προτιμήσουν πιο μυστικιστικά ή έντονα δώρα. Καταλαβαίνετε τώρα, Σκορπιοί. Οι άνδρες σκορπιοί λατρεύουν δώρα που έχουν βάθος και μυστήριο. Ένα μυθιστόρημα μυστηρίου, ένα σκοτεινό άρωμα ή ένα κομψό ρολόι είναι ιδανικές επιλογές. Επίσης, αν είναι λάτρης των εξερευνήσεων, ένα gadget που συνδυάζει πρακτικότητα και καινοτομία θα τον εντυπωσιάσει. Οι σκορπίνες, λοιπόν, εκτιμούν τα δώρα που αντικατροπτίζουν την ένταση και το πάθος τους. Ένα σετ σαγηνευτικών αρωμάτων, ένα δαχτυλίδι με ένα πολύτιμο λίθο ή ένα συλλεκτικό βιβλίο είναι εξαιρετικές επιλογές. Αν είναι λάτρης πάλι της τέχνης, ένας πίνακας ή ένα διακοσμητικό με μυστικιστικά στοιχεία, εάν πάλι η Αφροδιτούλα βρίσκεται σε ζώδια όπως είναι ο ζυγός, θα εκτιμήσει κάτι πιο ανάλαφρο και κάτι πιο φωτεινό. Τοξότες μου, παιδιά του Διός. Οι άνδρες τοξότες είναι περιπετειώδεις και ελεύθεροι. Ένας ταξιδιωτικός οδηγός, εξοπλισμός για κάμπινγκ ή εισιτήρια για μια εκδρομή θα τους συναρπάσουν. Επίσης, αγαπούν τα δώρα που διευρύνουν τους ορίζοντές τους, όπως ένα βιβλίο φιλοσοφίας ή ένα μάθημα για μια νέα δεξιότητα. Τώρα, οι γυναίκες τοξότες αγαπούν και εκείνες την περιπέτεια και την ελευθερία. Ένα σακίδιο ταξιδιού, ένας ταξιδιωτικός οδηγός ή ένα βάουτσερ για εμπειρίες όπως η πασία ή μαθήματα γιόγκα είναι ιδανικά. Εάν της αρέσει η μόδα της πολυταξιδεμένης μας, προτιμήστε έθνικα κοσμήματα ή αξεσουάρ με έντονα σχέδια. Αν τώρα η Αφροδίτη ενός τοξότη τυχαίνει να βρίσκεται σε ένα πιο ήρεμο ζώδιο ή σοβαρό, ίσως προτιμήσουν δώρα που συνδυάζουν άνεση και λειτουργικότητα, πέρα από περιπέτεια και δράση. Εγώκεροι. Ο άνδρας εγώκερος είναι πρακτικός και φιλόδοξος. Ένα κλασικό ρολόι, ένας ποιοτικός χαρτοφύλακας ή ένα βιβλίο αυτοβελτίωσης είναι δώρα που θα εκτιμήσουν. Επίσης, αγαπούν δώρα που σχετίζονται με την επαγγελματική του ζωή, όπως ένας κομψός στυλοβάτης γραφείου ή αξεσουάρ τεχνολογίας που διευκολύνουν τη δουλειά τους. Η γυναίκα εγώκερος εκτιμά την κομψότητα και τη διαχρονικότητα. Ένα πολυτελές φουλάρι, μια δερμάτινη τσάντα ή ένα κόσμημα με λιτή αλλά κομψή σχεδίαση είναι εξαιρετικές επιλογές. Τους αρέσουν επίσης δώρα που συνδυάζουν αισθητική και λειτουργικότητα, όπως ένα πλάνερ υψηλής ποιότητας ή ένα σετ οργάνωσης για το σπίτι. Εάν τώρα τυχαίνει η Αφροδιτούλα να βρίσκεται σε κάποιο ζώδιο όπως είναι ο Ιχθύς, μπορεί να δείξουν ενδιαφέρον για πιο συναισθηματικά δώρα που τους διεγείρει την φαντασία και τα όνειρά τους. Υδροχόοι. Οι άνδρες υδροχόοι λατρεύουν την καινοτομία και τις πρωτοποριακές ιδέες. Ένα gadget
τελευταίας τεχνολογίας, ένα βιβλίο επιστημονικής φαντασίας ή ένα σετ φτιάχτω μόνο σου για τεχνικά πειράματα είναι ιδανικά δώρα. Επίσης, εκτιμούν δώρα που υποστηρίζουν τις αξίες τους, όπως προϊόντα φιλικά προς το περιβάλλον ή αντικείμενα που προωθούν κοινωνικούς σκοπούς. Υδροχοΐνες μου. Οι γυναίκες υδροχόοι αγαπούν τα δώρα που προκαλούν τη σκέψη και ξεχωρίζουν από τα συνηθισμένα. Ένα πρωτότυπο κόσμημα, ένα βιβλίο για εναλλακτικές φιλοσοφίες ή ένα σετ για δημιουργικές δραστηριότητες θα τις ενθουσιάσει. Επίσης, ένα δώρο που υποστηρίζει την κοινωνική ή περιβαλλοντική τους ευαισθησία, όπως φυτά ή eco-friendly προϊόντα, θα εκτιμηθεί ιδιαίτερα. Μην ξεχνάτε ότι μπορεί να εκτιμηθεί ακόμα και η ανάλυση ενός αστρολογικού χάρτη, μιας και ο υδροχόος θεωρείται το ζώδιο της αστρολογίας. Τώρα, αν η Αφροδιτούλα είναι σε κάποιο ζώδιο έτσι λίγο πιο ήρεμο, σίγουρα θα προτιμήσουν και πιο συναισθηματικά ή καλλιτεχνικά δώρα οι υδροχόινες. Και τέλος έχουμε τους Ιχθύες. Οι άνδρες Ιχθύες είναι ρομαντικοί και ονειροπόλοι. Ένα δώρο που τους επιτρέπει να χαλαρώσουν και να φανταστούν, όπως ένα σετ αρωματοθεραπείας ή ένας προβολέας που δημιουργεί εφέ αστεριών, είναι ιδανικό. Επίσης αγαπούν τη μουσική και τις τέχνες, οπότε εισιτήρια για μια συναυλία ή ένα συλλεκτικό βινίλιο θα τους συγκινήσει. Οι γυναίκες Ιχθύες λατρεύουν τα δώρα που διεγείρουν τη φαντασία και τα συναισθήματά τους. Ένα πολυτελές σετ αρωματικών κεριών, ένας πίνακας ζωγραφικής ή ένα βιβλίο με ρομαντικές ιστορίες είναι εξαιρετικές επιλογές. Τους αρέσουν επίσης δώρα που προάγουν την ηρεμία, όπως ένα σετ για διαλογισμό ή ένα όμορφο διακοσμητικό για το σπίτι. Και όπως είπαμε, μην ξεχνάμε και την Αφροδίτη, η οποία αν βρίσκεται σε ζώδιο όπως είναι ο εγώκερος, ίσως να προτιμούν και δώρα λίγο πιο λιτά, λίγο πιο χαλαρά, αλλά οπωσδήποτε δώρα που σχετίζονται με το επάγγελμα το οποίο κάνουν. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε, να γεμίσατε έμπνευση και να πήρατε ιδέες για να κάνετε τα δώρα στους αγαπημένους σας ανθρώπους. Μην ξεχάσετε να μας κάνετε like, subscribe και ένα σχόλιο και όπως στην αρχή σας είπα, αφήστε το σχόλιο σας γιατί είναι πολύ σημαντικό καθώς παίρνετε μέρος σε ένα διαγωνισμό που θα κάνουμε στο κανάλι μέχρι το τέλος του 2024. Το δωράκι είναι μία αστρολογική συνεδρία από το δωράκι μας εδώ. Οπότε, ανακεφαλαιώνω λοιπόν, οι προϋποθέσεις για να λάβετε μέρος σε αυτόν τον διαγωνισμό είναι να αφήσετε το σχόλιο σας από κάτω, να είστε subscriber, όπως λέει και η φίλη μου η Δώρα, και να μας ακολουθήσετε στα προφίλ μας στο Instagram. Θα τα βάλω εδώ από πάνω. Ελπίζουμε να έχετε καλές γιορτές, να σας μπει καλά το 2025, όπως θέλουμε να μας μπει και σε εμάς καλά. Από τα βάθη του αστρολογικού μας πυρήνα, σας ευχόμαστε καλές γιορτές. Γεια σας! Εύχομαι να έχετε μία ερωτική και άκρος δημιουργική χρονιά. Καλή χρονιά σε όλους. Γεια σας! Να φύγει το 24, να πάει στο καλό. Τι να κάτσω να πω στους ανθρώπους. Τι να κάτσω να πω στους ανθρώπους. Δεν πρέπει να ευχηθώ για το 25, αλλά είμαι τόσο κουρασμένη από το 24. Αν ήταν το 24, άνθρωπος ήταν έτσι. Έτσι.